Εδώ είστε. Περιμένω, τι να κάνω. Περιμένω. Καλώς σε βρήκα. Το φτωχικό μου σε καλωσορίζω. Ναι. Στο γραφείο. Στο γραφείο. Αυτό δεν είναι το δικό μας με τα βιβλία και τα του μπακουνάκι, αλλά μου αρέσει ας πούμε η ιδέα ότι. Ναι, ωραία που είναι. μου αρέσει Ωραία η είναι. ιδέα με τα Εδώ βιβλία. είναι πολύ φιλικό το περιβάλλον. Όπως βλέπεις έχουμε και τα ωραία μας πορτατίφ. Ναι. Γιατί έχεις δύο πορτάτιφ, ένα Το ένα είναι δικό μου, το άλλο του κυρίου Μπακουνάκη. Α, μάλιστα. Έχει ο καθένας το δικό του. Δηλαδή. Τι γελάς, ο καθένας το δικό του. Πραγματικότητα. Ναι, Και τα γιατί- παίρνετε και φεύγετε μαζί, ή τα φέρνετε κάθε μέρα. Όχι, τα αφήνει. Τα αφήνετε, ναι. Ωραίο θα τα λέει κυκλοφοράς όπως ένα πορτατιφ. Για σκέψου το λίγο. Το έχω Είναι κάνει. στυλέ. Το έχω κάνει όταν ήταν. Επειδή εδώ έχουν αλλάξει 4 πορτατίφ. Ναι, Ώσπου να καταλήξω σε αυτό. ναι. Τα μετέφερα λοιπόν τα πορτατίφ. Είναι για feng shui, για να καταλήξει ειδικά σε αυτό. Το βλέπω και λίγο κάπου. Κυρίως επειδή έχω και πρόβλημα με τα μάτια μου για το φωτισμό. Αυτό μου δίνει τον κατάλληλο φωτισμό. Γιατί εγώ το αρνίον από πάνω δεν μ' αρέσουν Ναι, και σ' δεν τα αρέσουν. βάζω. Ναι. Πολύ ωραία. Έχουμε ατμόσφαιρα, έχουμε πορτατίφ, έχουμε τι δεν έχουμε και πολλές ταινίες. Και έχουμε και σινεμά στη Σέντρα. Ναι, Σινεμά στη Σέντρα, δεύτερη σεζόν, επεισόδιο ένα από τα πολλά. 17 το. 17 είναι. Το αποστήθησα για να το θυμάμαι. Μάλιστα, ωραία. Και ναι, έχουμε όντως πολλές ταινίες. Τις βγάζουν τώρα όλες μαζί γιατί μόλις βγει το Endgame Ναι, Avengers ξέρεις θα κάτι. παίζεται σε 450 σινεμά. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι το Dumbo, ας πούμε, του Ναι. Tim Burton, που δεν είναι από τις καλύτερες ταινίες του, είναι Ναι. πιο πολύ μια ταινία αγάπης του Burton απέναντι σε ένα πολύ αγαπημένο του φιλμ. Βγαίνει παραπάνω από 250 αίθουσες σε γιατί όλη την Ελλάδα. Πουλάνε πάρα πολύ οι ταινίες για παιδιά. Ναι, Δηλαδή, προφανώς. αν δεις Και έρχεται και το Πάσχα. Αυτές που έχουν κόψει τα περισσότερα εισιτήρια, κάθε χρόνο έχει κανένα 2-3 παιδικά. Ναι, αυτό βέβαια είναι Tim Burton, είναι δηλαδή ένα σκοτεινό παραμύθι. Είναι ο Dumbo έτσι όπως το σκέφτηκε ένας σκηνοθέτης όπως ο Tim Burton, που βέβαια δεν τον περιμένεις να είναι όλα ωραία και Ναι. όλα γλυκά και τα ελεφαντάκια να πετάνε και... Είναι αρκετά σκληρό σε μερικά σημεία του. Έχει ηθοποιούς κανονικούς. Είναι ο Danny DeVito, ο οποίος είχε παίξει ένα πολύ ωραίο ρόλο του πιγκουίνου στο Batman Returns, αν θυμάσαι, του Burton. Ναι, πώς δεν θυμάμαι. Δεν βγαίνει μεταγλωτισμένο. Και μεταγλωτισμένο. Βγαίνει Ναι. σε 4 εκδοχές. Μεταγλωτισμένο original, 2D και 3D. Ποια είναι η Έχει διαφορά ο κόσμος του 2D με το 3D, εγώ ποτέ δεν το κατάλαβα. Να σου πω, το 2D, 2D είναι δεν έχω δει καλύτερο. ποτέ. Αυτό είναι η διαφορά. Α, είναι καλύτερο. Βέβαια. Δηλαδή το 3D πρέπει να... Μια από τις λίγες ταινίες, 2-3 ταινίες θυμάμαι πραγματικά λόγω του 3D του. Το Avatar. Το Avatar είναι το ένα και το άλλο, όσο εντύπωση και να σου κάνει, είναι το Pina. Το ντοκιμαντέρ του Wim Wenders για την Pina Bausch. Είχε καταπληκτικό 3D. Δεν το έχω δει. Παρότι ήταν ταινία, ας πούμε. Δηλαδή, και συγγνώμη για να ντοκιμαντέρ. καταλάβω τώρα και να. Δεν το ξέρα. Δηλαδή, δεν είναι όπως τα κινητά. Το 4D δεν είναι καλύτερο από το 3D. Το 2D είναι Όχι, καλύτερο. γιατί δεν έχει πιάσει για μένα τελείως το 3D. Ναι. Είναι δύσκολο πράγμα. Και τα γυαλιά σε ενοχλούν. Και καμιά φορά δεν βλέπεις καλά. Ενώ και το 2D είναι δεν λίγο έχει γυαλιά. θολό άλλες φορές. Το 2D δεν είναι γυαλιά. Όχι, το Δεν 2D είναι αυτό που βλέπουμε. Το κανονικό είναι το 2D. Τόση ώρα μου λες ότι είναι και το κανονικό. Ναι, Νόμιζα- έτσι λέγεται. νόμιζα ότι είναι καμιά Δυσδιάστατο, φοβερή- βρε, έλα, τα στοιχειώδη. Τα αλήθεια σου λέω. Έτσι όπως το πες. στοιχειώδη, Δεν ρε, πρέπει να Αντώνη. πεις βγαίνει κανονικά και σε Έλεος, 3D. δηλαδή, πού Μα δεν μιλάω 2D, τόσα λέω, τι είναι χρόνια. αυτό το πράγμα, τρομερό. Κάτι καινούριο ήρθε. Γελάς, σοβαρά σου λέω. Εδώ κάνουμε ολόκληρη συζήτηση. Λοιπόν, Παιδί μου, τα Λέω goal κι εγώ. τα goal post ναι. σε ένα ποδοσφαιρικό γήπεδο Ναι. ήταν πάντα goal post. Έτσι Ναι, ρε δεν παιδάκι είναι? μου, δεν λέει κανένα. Πάντα 2D ήταν Οι το δύο σινεμά. στήλοι ξαφνικά, γιατί άμα πει οι δύο στήλοι, στο κέντρο είναι goal post. Δηλαδή δύο στήλοι, άλλο θα αρχίσει να ψάχνετε. Θα λέγει, βάλανε αυτό. Οι δύο στήλοι. Ας πούμε, ναι, ναι. Έτσι ήταν goal post. Ναι. Δεν μου λες αλήθεια, το μήκος του γηπέδου ήταν πάντοτε 100. Δεν είναι, έχει διάφορες διαστάσεις. Α, Ξεκινάει από 90 και φτάνει μέχρι 120 το μήκος. Και ξεκινάει από 45 και φτάνει μέχρι 60 και το πλάτος. Αλλά ξέρεις, δηλαδή ανάλογα αυτό με παίζει ρόλο στα μεγάλα πρωταθλήματα. Εάν έχει μια ομάδα μικρότερο γήπεδο από ό,τι έχει μια άλλη. Βέβαια και παίζει ρόλο. Ας πούμε το Camp Nou έχει το μεγαλύτερο πλάτος. Αυτό παίζει η Μπαρτσελώνα. Μάλιστα. Και γι' αυτό και η Μπαρτσελώνα παίζει πάντα πολύ με εξτρέμο, ώστε να πλατιάζει την άμυνα την άλλη και να μην μπορούν αυτοί να είναι κοντά χωρίς να δίνουν χώρους. Άρα δεν διαμαρτύρονται οι άλλοι όταν. Όχι, είναι ο κανόνας του παιχνιδιού. Δηλαδή το γήπεδο σου, ας πούμε, πρέπει να πληρεί κάποιες προδιαγραφές. Οι προδιαγραφές δεν είναι στάνταρ, είναι από τόσο μέχρι τόσο. Γιατί όπως καταλαβαίνεις, άλλη δυνατότητα υπάρχει να φτιάξει ένα γήπεδο, ας πούμε, στη Βαρκελόνη και άλλο ένα γήπεδο στην Εστονία.
Μπορεί στην Εστονία να μην έχουν τόσα λεφτά για να φτιάξουν ένα τόσο μεγάλο γήπεδο. Χώρο έχουν πάντως. 100%. Αλλά συνήθως όπου υπάρχει χώρος δεν υπάρχουν και πολλά χρήματα. Τέλος πάντων. Πάμε για τα 2D και τα 3D και Λοιπόν, είπαμε για το Tim Burton. Πάμε τώρα σε μια ταινία που πραγματικά αξίζει να πάει ο κόσμος. Για μένα είναι δύο αυτές οι ταινίες. Η μία είναι το The Professor and the Madman, δηλαδή ο καθηγητής και ο τρελός. Ο καθηγητής είναι ο Mel Gibson, ο τρελός είναι ο Sean Penn. Καλή επιλογή, θα μπορούσε και ανάποδα. Και ακριβώς, ναι, Άνετα. ναι, ακριβώς, άνετα. Είναι η αληθινή ιστορία του σπόρου της δημιουργίας του λεξικού της Οξφόρδης. Είναι βετεράνος του εμφυλίου ο Penn, ο οποίος έχει παρανοήσει, έχει φτάσει στο φόνο και βρίσκεται έγκλειστος σε ψυχιατρίο στο Λονδίνο. Μάλιστα. Παράλληλα, βλέπουμε την παράλληλη ιστορία του Murray. Ο Murray λέγεται ο χαρακτήρας του Gibson, ο οποίος δεν είναι ακαδημαϊκός, δεν είναι πανεπιστημιακός, αλλά είναι ένας καταπληκτικά ταλαντούχος τύπος που αγαπάει και ξέρει πάρα πολλές γλώσσες και αυτός έχει την επιθυμία και πείθει το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης να αρχίσει να γίνεται αυτό το λεξικό. Πάντως όλες οι ταινίες του Gibson, αυτές που θυμάμαι τουλάχιστον, έχουν πάντα ένα παράξενο στοιχείο ηλαρότητας. Δεν λέω ότι είναι αστείες. Είναι ο ίδιος που τις κάνει λίγο. Αλλά λίγο κάπως σαν Δηλαδή, από μέσα να τα, έχει χιούμορ, να τα πειράζει. ξέρεις, Ναι. έχει Και χιούμορ. αυτό το που είπαμε την περασμένη Απλώς εβδομάδα. την ίδια ώρα είναι λίγο εκρεμές. Την ώρα που έχει το χιούμορ αυτό, Ναι. έχει μέσα του και μια απίστευτη ανάγκη να εκφραστεί με βία. Ναι, είναι και σκληρός. Ως σκηνοθέτης. Η κάμερα να βρει το μη που ξεχυλώνει. Η Αυτό ταινία ήταν με πολύ το Vince Vaughn είναι καλή. Σ' άρεσε? Μ' άρεσε πολύ. Είναι ένα western το οποίο δεν έχει άλογα, αλλά θα μπορούσε άνετα να είναι Μοιάζει αγριαδής. ένα western, ναι. Είναι δύο Αλλά τύποι, είναι ληστές τραπεζών, Ναι. νόμος, σερίφιδες, κακοί, πολύ κακοί. κακοί. Θα σου αρέσει αυτή η ταινία. Ναι, Και εσύ δεν είσαι και φαν των western. Είναι ωραίος ο όχι, παραλληλισμός. αλλά Είναι ωραίος. ήτανε- Είναι ένα western noir. Ναι, ένα western έτσι πόλης, ας πούμε. Και έχει Αλλά και λίγο και το στοιχείο του Ταραντίνο, κυρίως Πολύ. με τους διαλόγους. Με τα 50% Είναι καλός και όμως τα 60%. συγγραφέας ο Craig Zahler, δηλαδή είχε ωραίες Όχι, ωραίες ατάκες. Ναι. Και υπόθεση ακόμα δεν και ήταν αυτό με κακή. τις ατζούγες που είχε στο παρατραβάκι. Είχε καμιά δεκαριά άχρηστες σκηνές παραπάνω. Ναι, είχε, μπορεί. Αλλά εγώ βλεπότανε. έγραψα στην κριτική μου ότι δεν έχει περιττές σκηνές, Έχει. αλλά κατά βάθος, ναι, θα μπορούσε να το Παραδείγματος κόψει χάρη, λίγο. η σκηνή με τον τυπά που μπαίνει και κάνει τη ληστεία. Ναι, Αυτά ναι. τώρα δεν χρειαζόταν. Επίσης, νομίζω και η εισαγωγή Επίσης, του ήταν η λίγο εισαγωγή με φλιάρη. το μαύρο Ναι, είναι ήταν λίγο φλιάρη. παραπάνω από όσο χρειάζεται. Δείχνει, δηλαδή, Ναι. καταλαβαίνεις την αγωνία του μαύρου Ωστόσο, αυτού. ήταν μια ευχάριστη επιστροφή του Gibson και αν είναι και αυτό καλό, μιλάμε για ένα Gibson στα ωραία του. Λοιπόν, αυτή Η λοιπόν. δεύτερη ταινία που έχω να προτείνω Ναι. λέγεται Κωδικός Κολύμπρι. Και αν σου πω λίγο την πλοκή, Ναι. λες τώρα πού είμαστε. Έχω δει το τρέιλερ. Λοιπόν, εδώ είναι μια αληθινή ιστορία και αυτή. Έχουμε πολλές αληθινές ιστορίες αυτή την εβδομάδα. Εδώ είναι δύο ξαδέλφια που στις αρχές της δεκαετίας του 2000, ο ένας εξαιρετικός επιστήμονας, ο άλλος πολύ καλός πολιτής. Θέλουν να ενώσουν υπογείως τη Νέα Υόρκη με το Kansas City, με τις ίνες που... Τις οπτικές ίνες. Τότε μπαίνανε. Ναι, να προσφέρουν έστω και ένα δευτερόλεπτο περισσότερο στο χρηματιστήριο, που σημαίνει ότι στην αγορά αυτό το ένα δευτερόλεπτο μπορεί να σημαίνει εκατομμύρια. Γιατί έτσι. ξέρουν τι έχει συμβεί, οπότε προλαβαίνουν να αγοράσουν. Ακριβώς. Η ταινία είναι οι σχέσεις αυτών των δύο παιδιών και το πώς μεταλλάσσονται στην πορεία αυτού του ταξιδιού. Η Σάλμα Χάγεκ είναι το ένα παιδί ή η άλλη. Όχι, είναι δύο άντρες. Α, οι δύο άντρες. Είναι ο Τζέσι Άιζενμπεργκ. Αυτός μου αρέσει εμένα πολύ. Ναι. Αυτός που είχε παίξει τον Lex Luthor. Ζούκεμπεργκ. Και τον Zuckerberg. Ωραία. Και Lex Luthor. Τι θυμόσουν, το Lex Luthor. Έλεος, ναι. τι μανία είναι αυτή, ρε Αυτό είναι παιδί η μου. καλύτερη του στιγμή. Έλεος, αυτό θυμάσαι από όλα. Αυτό είναι η καλύτερη του στιγμή. Το άνθρωπο τον άλλο που Από έφτιαξε στο όλες τις Facebook. ήρωες που έχει παίξει ο Τζέσι Άιζενμπεργκ, το Lex Luthor θυμάσαι. Πρώτα απ' όλα. Γιατί Είναι σαν να μου λες ήταν ότι πάρα πολύ θυμάσαι τον καλός. Jim Hackman από Ναι. όλους τους ήρωες που έχει παίξει και το Lex Luthor. Που έχει παίξει το Jimmy Doyle στην άνθρωπο από τη Γαλλία, στο Mississippi Burning. Τώρα, αν σου πω ότι θυμάμαι τον Jim Hackman, θα αρχίσει να φωνάζει. Δεν θυμάσαι ποιος είναι. Το αδιέξοδο που έπαιζε τον Υπουργό. Δεν ήταν πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Φοβερή ταινία. Ωραία ταινία. Φοβερή και πολύ πρωτότυπη στον καιρό τη. Γιατί μετά την αντιγράψανε 170 φορές. Και όμως, φίλε πλέον- μου, ναι. να δεις, γιατί μιλάς με ζουμπουλάκι Ναι. τώρα, είναι βασισμένη
σε παλιό αμερικάνικο νουάρ με το Ray Milland Φαίνεται. και σε βιβλίο ονόματι The Big Clock, που είναι το ίδιο story, αλλά όχι με πράκτορες και με... Πάντως αυτή η ταινία έβαλε μία σκηνή. Δηλαδή κάποια στιγμή πρέπει να ψάξουμε να βρούμε ποια ταινία. Και εμένα. Ναι. Ποια ταινία βάζει μια σκηνή. Αυτή η σκηνή που έρχεται. Έχουν πάρει μια φωτογραφία και σιγά σιγά βλέπεις να σχηματίζεται ένα πρόσωπο. Σιγά σιγά στη διάρκεια της ταινίας. Ο χοντρός, ο ανάπηρος που το φτιάχνει. Που το φτιάχνει, μπράβο, που θα είναι στο τέλος ο Kevin Costner. Αυτό μετά το έχουμε δει 200 φορές με διάφορες παραλλαγές, ας πούμε. Σιγά-σιγά. Ναι, με τα πίξελ. Αυτό, δηλαδή, γιατί τότε ήταν και πολύ πρωτότυπος τεχνολογία όταν είχε βγει το No Way Out. Να την ξαναδώ τώρα στην ταινία. Είναι ωραίο, εγώ το έχω δει πολλές φορές. Γιατί είναι και ο Kevin Costner. Και μ' άρεσε και ο Will Patton που έκανε το βοηθό του Hackman. Που ήταν ομοφυλόφιλος, ερωτευμένος με τον Hackman. Τον Hackman, ναι, φοβερή. No Way Out. Δεν μπορεί να βγουν ελληνικά ταινίες και να μην βγαίνει μια ελληνική. Δεν μπορεί. Τι γίνει γελάς. Είναι δεδομένο. Δεν θα βλέπετε, φαντάζομαι, γιατί γι' αυτό γελάς. Αλλά είναι δεδομένο. Δεν μπορεί 9 ταινίες να μην υπάρχει μία ελληνική, μία γαλλική και μία από τη Λατινική Αμερική, ξέρω εγώ, από την Ινδία, από τις χώρες εξωτικές. Δεν γίνεται. Είναι απίστευτος έτσι. Βγαίνει και ελληνική, βγαίνει και γαλλική. Γαλλική. Η γαλλική δεν το είχα. Και από τη Λατινική Αμερική. Κοίτα, στη Λατινική Αμερική έχω κλέψει. Γιατί είδα ότι βγαίνει ένα θρίλερ. Ο Άγγελος. Ναι, γαλλικό δεν είχα ιδέα, αλλά λέω 9, δεν μπορεί. Στην πραγματικότητα είναι τινήσιος ο σκηνοθέτης, αλλά είναι Γάλλος τώρα. Ο Αμπτελατέφ και εσείς που είχε κάνει την Αντέλ. Φανταστικό. Υπερτιμημένη για μένα. Υπερτιμημένο. Δηλαδή ο ορισμός του υπερτιμημένου. Για να μην λες ότι είμαι ο κουλτουριάρης. Όχι. Εγώ πιστεύω ότι καταρχάς, μια και μιλάμε για τον κι εσείς, η μισή ταινία μπορούσε να λείπει. Γιατί η μισή ταινία είναι τα ερωτικά της εγώ λέω το πιο ενδιαφέρον ήταν αυτό. Ναι, αλλά ωραία, να πούμε ότι έχουμε μια πορνό και τη βλέπουμε. Μα δεν είναι μόνο το πορνό, έχει μια γλυκά, έχει μια... Ένα λεπτάκι. Πάντως εγώ το έχω δει σε συνθήκες γηπέδου. Δηλαδή με κόσμο να φωνάζει, άντε, βρεθείτε, κάντε το, αυτό, βρέστε. Μιλάμε για τρέλα. Αν είναι να το κανιβαλίσεις, ρε Αντώνη, εντάξει. Δηλαδή αν είναι να τη βάλεις αυτή τη... να την το γήπεδο του Πανιωνίου, παραδείγματος χάρη, σε μεγάλη οθόνη παράλληλα με το παιχνίδι, ωραία, εκεί θα φωνάζουν όλοι και θα κανιβαλίζουν για τις δύο γκόμενες που κάνουν... Με ένα ψαλίδισμα, ένα ωραίο drive-in γίνεται η Αντέλ. Λοιπόν, αυτό έχει ερωτικές σκηνές. Έχει και κάποιες ερωτικές. Γιατί αν δεν έχει, θα μας απογοητεύσει. Πολύ φλιαρία. Καλά, η Αντέλ να μας πω. Καλά, εντάξει. Περισσότερο από την Αντέλ δεν πεθαίνεις, τέλος. Δηλαδή, η Αντέλ είναι σαν silent movie μπροστά. Σοβαρά μιλάς. Ναι. Καταρχάς είναι το πρώτο μέρος από τα δύο, έτσι. Έχει και δεύτερο. Εντάξει. Και πώς λέγεται, δεν έχει δείξει. Μεκτούμπ, αγάπη μου. Α, καλά. Εντάξει, λοιπόν. Ωραία. Πάμε στην ελληνική. Ελληνική, ναι. Ελεύθερο θέμα. Το ελεύθερο θέμα, τι θέμα έχει. Μην πεις ελεύθερο, γιατί... Ελεύθερο θέμα είναι το θέμα της ταινίας. Α, μάλιστα. Γι' αυτό και λέγεται ελεύθερο θέμα. Ναι. Να σου πω, λοιπόν, βρισκόμαστε στην Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας. Η βασική ηρωίδα είναι η Θεοδόρα Τζίμου, ωραία ηθοποιός, ωραία γυναίκα, η οποία παίζει μια καθηγήτρια στη Σχολή Καλών Τεχνών. Και το θέμα της ταινίας είναι η σχέση της καθηγήτριας, η οποία είναι μια άνευ περιορισμών γυναίκα, ελεύθερου πνεύματος, που έχει δώσει στους 8 μαθητές της ασκήσεις πάνω στην τέχνη να τις διαχειριστούν όπως εκείνοι θέλουν. Και έτσι παράλληλα βλέπουμε τη σχέση της με τα παιδιά, αλλά και τα έργα των παιδιών. Μάλιστα. Γι' αυτό λέγεται ελεύθερο θέμα. Δηλαδή τα παιδιά κάνουν την έμπνευσή τους, ας πούμε. Την έμπνευσή τους. Η ταινία έχει ενδιαφέρον, αλλά έχει ενδιαφέρον κυρίως ως θέμα, όχι ως αποκριστάλλωση του θέματος. Αυτό που περιγράφεις είναι μέχρι κανάλι της Βουλής. Δηλαδή, το κανάλι της Βουλής κάτι τέτοια παίζει. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι μπορεί να έχει ένα ενδιαφέρον, αλλά θα το προτιμούσα, ας πούμε, ως τηλεοπτικό ντοκιμαντέρ. Όλο αυτό το πράγμα. Και τόσο σοβαρά. Δηλαδή, πιθανόν δεν ξέρω, δηλαδή, αν ταινία τώρα. Ταινία είναι. Κοίταξε, η ταινία καταρχάς είναι λίγο μεγαλύτερη από όσο θα έπρεπε. Είναι 2,5 ώρες. Ναι. Πρέπει
για κάποιο λόγο πρέπει να μπουν όλες οι ιστορίες. Ναι. Δηλαδή όλα τα θέματα των παιδιών. Γιατί πιθανότατα θα αδικούσε κάποια παιδιά αν δεν τα βάζει όλα. Γι' αυτό λέω. Στον άπλετο τηλεοπτικό χρόνο που έχει το κανάλι της Βουλής θα ήταν μια χαρά αυτό. Δηλαδή... Ναι, αυτό όμως τελικά είναι αντίκτυπο στην ταινία την ίδια. Έτσι, γιατί κουράζεσαι. Και ύστερα το ουσιαστικό θέμα, και εκεί θα ήθελα να το είχε επεξεργαστεί λίγο περισσότερο, είναι το πώς η κοινότητα, ας πούμε, η ακαδημαϊκή, έτσι, δεν επιτρέπει όλο αυτό το πράγμα, δεν το θέλει. Ενώ αυτό το πράγμα είναι το μέλλον και το βλέπεις πώς το θέλουν τα παιδιά. Αυτό έχει ένα ενδιαφέρον. Εντάξει, νομίζω. Σε μια εποχή που ο κόσμος αλλάζει και η Ελλάδα αλλάζει μαζί με τον κόσμο. Μάλιστα. Γαλλικό είπαμε, αυτό το αργεντινέζικο τώρα είναι. Το αργεντινίκο είναι πολύ δυσάρεστο φιλμ, αλλά ωρεοποιημένα δυσάρεστο, και αυτό είναι που με ενόχλησε στην ταινία. Ναι. Είναι η ιστορία ενός πασίγνωσου στην Αργεντινή, δολοφόνου και κλέφτη από πολύ μικρή ηλικία. Αληθινή ιστορία και αυτή. Ναι. Α, μάλιστα. Δηλαδή στη δεκαετία του 70 εκτιλήσεται η ταινία και είναι ντυμένη με πολύ ωραία μουσική της εποχής, με κοστούμια, σε αυτά είναι άψογη, αλλά και με ένα τέρας, ένα ανθρωπόμορφο τέρας, που δεν ξέρουμε γιατί, ενώ είναι και καλοστεκούμενος και έχει και τη μόρφωσή του. Καθαρίζει κόσμο. Ναι, καθαρίζει κόσμο, πληστεύει καταρχάς και μετά φτάνει με μια άνεση. Κλεισαδούρα κι αυτό λίγο, Κλεισαδούρα. Είναι art house, αλλά έχει κάποια... Είναι και παραγωγή Αλμοδόβαρ. Το θέμα όλο λες γιατί να με αφορά. Ο Αλμοδόβαρ να βγάλει μια ταινία στις προκοπές και κάνει εκείνο με το αεροπλάνο. Αυτό δεν είχα ξετρελαθεί. Ναι. Όχι, δεν είχε ξετρελαθεί. Αυτό ήταν οριακά κακό. Ναι. Δηλαδή ήταν κακός αστείος Αλμοδόβαρ της πρώτης περίοδου. Ναι. Εκείνο μια μυστήρια ιστορία με τον τύπο που κάτι γυρίσματα θυμάμαι, κάτι σκηνές μου στο μυαλό στην Ισπανική επαρχία με το αυτοκίνητο. Με τον Αμπαντέρας. Μπράβο. Το δέρμα που κατοικώ. Το δέρμα που κατοικώ. Αυτό πρέπει να είναι. Περίεργο ήταν αυτό. Ναι, αυτό πρέπει να είναι το τελευταίο της προκοπής. Αυτό ήταν περίεργο. Ναι. Εντάξει, ο Αλμοδόβαρ δεν είναι τυχαίος σκηνοθέτης. Είναι μεγάλος σκηνοθέτης. Όχι, δεν το αλλά εντάξει, και αυτός. Και ο Τιμ Μπάρτον έχει κάνει σπουδαία έργα. Το Ντάμπο δεν είναι. Είναι αδύναμη ταινία. Δεν μεγαλώσαν οι άνθρωποι. Εντάξει, δηλαδή ο Αλμοδόβαρ τώρα πόσο χρόνο είναι. Κοίταξε όμως. 65 δεν είναι. Η τελευταία ταινία του Ken Loach, και είπε ότι θα είναι η τελευταία του και νομίζω ότι θα είναι το I, Daniel Blake. Εντάξει, είναι ένας σκηνοθέτης κοντά στα 80. Ναι, αυτός έχει γεννηθεί γέρος. Είναι μια σπουδαία ταινία όμως. Αυτός έχει γεννηθεί γέρος. Και μικρός ήταν γέρος εμείς. Έχει να κάνει αυτό. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι που είναι. Ο Αλμοδοβάρ, ας πούμε, είχε εκείνο τον νεανικό ενθουσιασμό, όλο το γκέι, αυτό το πράγμα, θυμάσαι. Επειδή ήταν σοβαρά τα θέματα του Loach πάντα αυτό. Ναι, ο Loach έκανε, ξέρω εγώ, το Χ και ελευθερία. Έκανε τέτοια βαριά πράγματα. Πάντα. Οι πέτρες, πώς λεγόταν το άλλο. Βροχή από πέτρες. Αυτό είχε χιούμορ όμως. Ναι. Πάντα είχε και λίγο χιούμορ. Δεν λέω ότι είναι στεγνά. Λέω ότι ήταν πολύ σοβαρά. Δηλαδή δεν πίστευες ότι είναι ενός πιτσιρικά, ας πούμε, οι ταινίες του ποτέ. Ενώ ο Αλμοδοβάρ μέχρι 55 χρονών έμοιαζε ότι είναι 20, ας πούμε. Κάποια στιγμή έβαλε ένα όριο ο Αλμοδόβαρ στα μέσα της δεκαετίας του 90, αν θυμάσαι, και σταμάτησε να παίζει με όλα αυτά και πήγε στο πολύ σοβαρό. Μάλλον στο σοβαρό, όχι στο πολύ σοβαρό. Λίγο το μυστικό μου λουλούδι. Κράτησε μια περίοδος. Και εκεί γίνανε και οι μεγάλες ταινίες για μένα. Το Βολβέρ, το πιο μετά. Φυσικά το Όλα για τη μητέρα μου που Θοδωρό Αριστούργημα. Ναι. Όχι εσύ, Εγώ όχι. Εμένα μου άρεσε ο πρώτος Αλμοδόβαρ. Μου άρεσε το Ματαντόρ πάρα πολύ. Το Ματαντόρ από την πρώτη του περίοδο νομίζω ότι είναι η καλύτερη ταινία του. Άλλα του όμως εμένα με ενοχλούν. Και το Αμαρτωλές Καλόγριες και το Δέσε με δεν το συμπάθησα ποτέ. Και το Κίκα δεν το συμπάθησα ποτέ. Το Κίκα ούτε να το βλέπω. Υπάρχουν πολλά τα οποία το ομοφιλοφιλικό το βγάζει κάργα. Υπάρχει ενώ τα άλλα τα καλά του το κρύβει, το έχει μια πιο ελευθερία. Ένα της δεύτερης περίοδου που μου έχει αρέσει είναι αυτό με τους δύο τυπάδες και την κοπέλα. Και το Μίλα της ήταν ωραίο. Μπράβο, και το Μίλα της πολύ ωραίο. Είναι οι δύο άντρες οι πρωταγωνιστές. Εγώ δεν έλεγα το Μίλα της, έλεγα το άλλο, το Κάρνε Τρέμουλα στα ισπανικά ο τίτλος. Το θυμάσαι αυτό, Καυτή Σάρκα. Με Φραντζέσκα Νέρη, Καυτή Σάρκα στα ελληνικά. Με τον τύπο που ήταν μπασκετμπολίστας και έμεινε στο αναπηρικό καροτσάκι. Χαβιέρ Μπαρδέμ. Ο Μπαρδέμ. Και παίζει και η Κανόνα Πεσκρούς. Κάτι φοβερό με ψάρωσες. Έλεγα ποιος είναι αυτός. Μπαρδέμ. Λοιπόν, ωραίο ήταν αυτό. Αυτή ήταν. Και τώρα κάνει τον παραγωγό. Εντάξει. Θα ξαναγυρίσει, δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά δεν νομίζω ποτέ ότι θα είναι. Δεν έχουμε κανένα άλλο τίποτα, ξέρεις, πιο μπλοκμπαστερικό με 9 ταινίες, ξέρω εγώ. Το πιο μπλοκμπαστερικό τηρουμένο των αναλογιών είναι το Dumbo.
Αυτά είναι, Αντώνη μου. Αυτά είναι. Υπάρχουν και κάποια άλλα, τώρα μην μπούμε τώρα. Κάνα καλό και θα μου το κρύβεις τώρα. Όχι, ρε, δεν είναι. όπως το πες. Εδώ είπαμε τα πάντα. Τέλος πάντων. Πόσες αλήθεια είπαμε. Άντε, Πόση γεια. ώρα μιλάμε. Πολύ. Ψάχνουν μια κόλλα χαρτί. Ελεύθερο θέμα λέγεται η Α, λέγεται η ταινία. Λέω κι εγώ, ρε, νόμιζα ότι. Προηγούμενη εβδομάδα ήταν το ακίνητο ποτάμι, τώρα είναι το ελεύθερο θέμα. Το ακίνητο ποτάμι πρέπει πρακτικά να έσκησε. Δηλαδή, μιλάμε ουρές. Πολλοί κόσμος μπαίνει, βλέπει το πρώτο πλάνο και φεύγει. Λέει, το είδαμε. Αυτό είναι. Ακίνητο ποτάμι. Τέλος.